Βλέπουμε τα πρώτα πλάνα. Εδώ είναι, αυτή είναι η εικόνα η οποία ήταν, ας το σταματάμε λίγο για να το σχολιάζουμε, Μάκη, αν γίνεται. Εδώ βλέπουμε τα ασθενοφόρα, τα οποία βρέθηκαν εκεί, έτσι ώστε να παραλάβουν τους ασθενείς και να τους μεταφέρουν στο Αδαμάντιος Κοραής, ενδεχομένως και κάποιους εξ αυτών κατευθείαν στα νοσοκομεία τα οποία θα πήγαιναν, είτε στην Κομωτινή είτε στην Ξάνθη. Βλέπετε τα ασθενοφόρα τα οποία υπάρχουν, τα οποία υπήρχαν εκεί χθες το βράδυ, τεράστιος συντονισμός, τεράστια και η συμβολή του ΕΚΑΒ, άλλωστε βρέθηκε χθες στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης και ο κύριος Θεμιστοκλέους, ο Υφυπουργός Υγείας, αλλά και ο πρόεδρος του ΕΚΑΒ, ο κύριος Παπαευσταθίου. Βλέπετε την εικόνα η οποία υπήρχε χθες στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης. Είναι συγκλονιστικές εικόνες αυτές οι οποίες έρχονται. Εν έτη 2023 και σε καιρό ειρήνης. Έλα όμως που δεν είμαστε σε καιρό ειρήνης. Είμαστε αντιμέτωποι πραγματικά με έναν πόλεμο. Είμαστε όντως σε έναν πόλεμο, κυρίες και κύριοι. Έναν υβριδικό ενδεχομένως πόλεμο. Βέβαια, τώρα λέω άλλα πράγματα, αλλά και αυτά κάποια στιγμή πρέπει να έρθουν στη συζήτηση για το τι ακριβώς έχει συμβεί και έχουμε φτάσει ως εδώ. Γιατί προτρέχουμε. Τι βλέπουμε τώρα. Πραγματικά αυτή η εικόνα έχει συγκλονίσει όλο το διαδίκτυο. Βλέπουμε τα νεογνά, τα βρέφη, όπως τα βλέπετε χαρακτηριστικά, να είναι με τις κουβερτούλες τους. Πραγματικά είναι μια τραγική εικόνα αυτή την οποία δείχνουμε αυτή τη στιγμή. Και βλέπετε στους δέκτες σας, είναι απίστευτο εν 2023, επαναλαμβάνω, σε μια ευρωπαϊκή χώρα να έχουμε αυτή την εικόνα. Είναι πραγματικά πολύ. Και δεν μπορούσε ενδεχομένως να γίνει και διαφορετικά, έτσι. Ειδικά όταν έχουμε εντολή εκένωσης ενός νοσοκομείου, τι θα μπορούσε να γίνει, πώς θα μπορούσαν αυτά τα μωράκια να μεταφερθούν. Έτσι λοιπόν, γύρω στη μία τα ξημερώματα είχαμε την αναχώρηση των νεογνών από το νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης και γύρω στις 3 και κάτι τα ξημερώματα της Τρίτης, βλέπουμε και φωτογραφίες εδώ, είχαμε την άφιξη των ασθενοφόρων του ΕΚΑΒ από την Αλεξανδρούπολη στο νοσοκομείο της Καβάλας, έτσι ώστε είχαμε και την. Ήταν σε επιφυλακή όλοι οι εργαζόμενοι του νοσοκομείου της Καβάλας και πρέπει να το πούμε αυτό, ένα τεράστιο μπράβο σε όλους αυτούς τους ανθρώπους και στην Αλεξανδρούπολη και στην Κομωτινή και στην Ξάνθη και στην Καβάλα βέβαια, όπου βρέθηκαν στην πρώτη γραμμή όλοι αυτοί οι άνθρωποι για να παραλάβουν, για να έχουν άμεσα φυσικά όλες αυτές τις καταστάσεις οι οποίες πραγματικά βιώσαμε τραγικές. Λοιπόν, με ενημερώνω ότι έχουμε τον Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, τον κύριο Χρήστο Μέτριο, έπεσε η γραμμή. Ωραία, ωραία, αν είναι εύκολο, Μάκη. Για να έχουμε λίγο την εικόνα και από την Αλεξανδρούπολη. Επαναλαμβάνω, βρέθηκε εκεί και ο κύριος Θεμιστοκλέος. Χθες βρέθηκε για το συντονισμό στον Άβαντα και ο στρατηγός, ο Κωνσταντίνος Οφλόρος, ο αρχηγός ΓΕΘΑ, όπου πραγματικά έγινε μια επιχείρηση, στήθηκε μια επιχείρηση αργά, ναι μεν, αλλά έγινε όλη αυτή η κατάσταση εκεί, γιατί για να φτάσει στον Άβαντα η φωτιά, θα δούμε και το γράφημα αργότερα, θα δούμε πώς ακριβώς ξεκίνησε και πώς έχει καταλήξει αυτή τη στιγμή η μεγάλη αυτή πυρκαγιά στην Αλεξανδρούπολη, σε τι εικόνα, σε τι κατάσταση δηλαδή βρίσκεται, για να δούμε λοιπόν και την συνέχεια. Είναι μια τραγική κατάσταση, επαναλαμβάνω, η οποία ζουν εκεί πέρα οι πολίτες, οι άνθρωποι, οι ασθενείς, οι συγγενείς των ασθενών, οι οποίοι φυσικά βιώνουν όλες αυτές τις καταστάσεις και βέβαια οι πολίτες της Αλεξανδρούπολης, γιατί υπάρχει ανησυχία, είναι εύλογη η ανησυχία των πολιτών, το πώς, τι συμβαίνει εκεί στο μέτωπο. Πρέπει να ξέρουν και οι συγγενείς όμως βέβαια των ασθενών αυτών, οι οποίοι είναι και από άλλες περιοχές, είτε και από Βόρειο Ελλάδα, είτε και από Νότιο Ελλάδα, που θέλουν να μάθουν, να ενδιαφερθούν, να γνωρίσουν το τι γίνεται, τι συμβαίνει με αυτή την πυρκαγιά στον Εύρο, στην Αλεξανδρούπολη. Λοιπόν, Μάκη, πες μου. Ωραία, ωραία. Κύριε Περιφερειάρχα, καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Τζεμιτάκη. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Λοιπόν, όσο καλή βέβαια μπορεί να είναι η μέρα, κύριε Περιφερειάρχα, είμαστε σε πύρινο κλειό, πραγματικά όλη η περιφέρεια. Θέλω λίγο, επειδή έχετε την ενημέρωση, αρχικά να ξεκινήσουμε από την Αλεξανδρούπολη και από τη Δαδιά, τον Εύρο μας δηλαδή. Τι γίνεται εκεί? Χθες είχαμε μια τεράστια επιχείρηση εκένωσης του νοσοκομείου. Ακριβώς. Θα σας πω ότι ο λόγος που εκενώθηκε το νοσοκομείο είναι, μάλλον επιτρέψτε μου λίγο να ξεκινήσω λίγο διαφορετικά για να φτάσω σε αυτό. Οι καταστάσεις που αντιμετωπίζουμε είναι πρωτοφανείς. Τόσες πολλές φωτιές, τόσα πολλά μέτωπα, τόσο μεγάλα μέτωπα, κυριολεκτικά και σε τόσες πολλές περιοχές, δηλαδή όπως είπατε, Δαδιά, Αλεξανδρούπολη, δύο στη Ροδόπη,
στο διαλεκτό, στην Καβάλα. Τόσες πολλές και δύσκολες περιπτώσεις δεν έχουμε αντιμετωπίσει. Πιστεύω ότι πολλά χρόνια να ψάξουμε πίσω, δεν έχουμε ξαναζήσει τέτοιες τόσο πολλές δύσκολες καταστάσεις την ίδια στιγμή. Όντως. Και αναφέρουμε πιο αναλυτικά. Η φωτιά στην Αλεξανδρούπολη ουσιαστικά ξεκίνησε βόρεια και ανατολικά της πόλης και όλες αυτές τις μέρες έκανε ένα τόξο πάνω από την πόλη. Πέρασε δηλαδή πάνω από την πόλη, βόρεια. Αυτό οδήγησε στο να δημιουργηθεί ένα μεγάλο νέφος καπνού, πιεστικό, στην ατμόσφαιρα. Πολύς καπνός. Αυτή ήταν η πραγματική αιτία που αποφασίστηκε η εκένωση του νοσοκομείου. Ο καπνός που θα μπορούσε να δημιουργήσει προβλήματα στους ασθενείς. Γιατί αυτό το νέφος καπνού που δημιούργησαν, το να καίγονται αυτές τις μέρες δάση, πεύκα, αλλά και ξερή ύλη από χωράφια, από πλαγιές βουνών, όλα αυτά οδήγησαν σε μια ασφυκτική κατάσταση. Έπρεπε λοιπόν αυτό να γίνει για να μην έχουμε περαιτέρω προβλήματα στην νοσηλεία έτσι ευαίσθητων συμπολιτών μας, που όταν κάποιος νοσηλεύεται έχει και μια ευαισθησία πολύ μεγαλύτερη από όλους εμάς που αυτή τη στιγμή εννοώ δεν νοσηλευόμαστε. Άρα, ένα. Δεύτερο, την ίδια στιγμή λοιπόν που έχουμε ένα τόσο μεγάλο μέτωπο να αντιμετωπίσουμε στην Αλεξανδρούπολη, προκύπτει ένα νέο μέτωπο, στη Δαδιά, που αμέσως πρέπει και κάποια από τα εναέρια μέσα, ευτυχώς ένας πολύ μεγάλος αριθμός εναέριων μέσων ήταν εκεί, να μετακινηθούν λοιπόν και στη Δαδιά. Δεύτερη λοιπόν τόσο μεγάλη φωτιά, λίγο πιο βόρεια της Αλεξανδρούπολης, στον κεντρικό Εύρο, λίγο πιο κάτω από τον κεντρικό Εύρο. Δεύτερο μεγάλο μέτωπο. Τρίτο μεγάλο μέτωπο, χθες πραγματικά κινδύνεψαν 4 οικισμοί στη Ροδόπη. Μεγάλες φωτιές πάνω από τους οικισμούς του Δήμου Ιάσμου, στον παλιό Δήμο Σώστη. Δεν έφτασε στον Ιασμό. Κάηκαν και σπίτια εκεί, κύριε Περιφερειάρχα. Κάηκαν και σπίτια στο Σώστη. Σε όλες τις περιπτώσεις θα σας πω, και η τέταρτη μεγάλη πυρκαγιά πάνω από το διαλεκτό, στο διαλεκτό, στην περιοχή της Καβάλας. Άρα, γι' αυτό σας είπα, πολλές δύσκολες περιπτώσεις την ίδια στιγμή. Έπρεπε δυνάμεις που ήταν από την πυροσβεστική υπηρεσία, για παράδειγμα της Ροδόπης, να επιστρέψουν. Έπρεπε να κινητοποιηθούν δυνάμεις για την Καβάλα. Δεν υπήρχαν χθες εναέρια μέσα να σταλούν. Άρα όλα αυτά δημιουργούν μια πραγματικά πολύ δύσκολη κατάσταση. Έτσι. Αυτή που ζούμε. Και πρωτόγνωρη ενδεχομένως, κύριε Περιφερειάρχε. Έχει κινητοποιηθεί κυριολεκτικά όλος ο μηχανισμός. Πολλά εναέρια μέσα. Βέβαια, στην Αλεξανδρούπολη, κύριε Περιφερειάρχα, ίσως άργησε ο μηχανισμός. Έτσι, υπήρξε μια. Κύριε Τζεμιδάκη, από την πρώτη μέρα ήταν όλοι εκεί. Δεκάδες μηχανήματα έχουμε μισθώσει εμείς ως περιφέρεια μέσω εργολάβων. Και όσα είχαμε δικά μας, αλλά και όσα μέσω του Μητρώου που έχουμε. Δεκάδες μηχανήματα ο Δήμος, ο στρατός και να τονίσω κιόλας και οι αγρότες μας με τρακτέρ. Βοήθησαν πάρα πολύ να δημιουργούνται αντιπυρικές ζώνες δίπλα από οικισμούς. Εκενώθηκαν 17 οικισμούς. Η φωτιά πέρασε από δίπλα τους. Προληπτικά πάντα φυσικά. Και ευτυχώς δεν είχαμε ανθρώπινες απώλειες. Αλλά όλες αυτές τις ζώνες που έπρεπε να δημιουργηθούν δεν ήταν εύκολο και σε δύσβατο έδαφος. Τώρα η Δαδιά είναι στο δάσος. Εκεί έχει άλλες δυσκολίες. Δεν λέμε για τη Δαδιά σε καμία περίπτωση, αλλά όταν η φωτιά φτάνει στον Άβαντα, κύριε Περιφερειάρχα, είναι σοβαρό το πρόβλημα το οποίο υπήρχε εκεί. Εκεί δηλαδή είχαμε απώλειες και σε σπίτια. Ευτυχώς όχι σε όλους τους οικισμούς, σε κάποιους δυστυχώς δεν μπορέσαμε να. Και μιλάω στο πρώτο πληθυντικό, γιατί όλοι συμμετέχουν. Ναι, συμμετέχουμε σε αυτό. Δυστυχώς κάποιες περιπτώσεις δεν μπορέσαμε να. Δεν μπορέσαμε να μην. Πώς να το πω. Υπήρξαν κάποιες καταστροφές. Δεν μπόρεσαν να προστατευτούν. Αυτό δεν μπορεί. Είναι λογικό έτσι. Αυτό έγινε και σε κάποια σπίτια και στην περιοχή του Ιάσμου. Αν και πραγματικά σας λέω, χθες το απόγευμα, εγώ ξεκίνησα για την Αλεξανδρούπολη και γύρισα όταν δυνάμωσε η κατάσταση στον Ιάσμο και τρόμαξα όταν είδα τη φωτιά. Ευτυχώς όμως όλα πήγαν καλά και οι απώλειες είναι σε κάποια σπίτια. Ίσως και σε ένα μικρό αριθμό ζώων. Όλα αυτά, και αυτό είναι το μέλημά μας, εννοείται πρώτο μέλημά μας είναι αυτή τη στιγμή να σβήσουν οι φωτιές, να βοηθήσουμε όσο μπορούμε όλοι για να σβήσουν, αλλά και δεύτερον να αποκατασταθούν οι υποδομές και να αποζημιωθούν οι πηγέντες.
Μάλιστα. Κύριε Περιφερειάρχα, τώρα αυτή τη στιγμή το μέτωπο στην Αλεξανδρούπολη, που είναι και το πολύ σοβαρό μέτωπο από ό,τι έχουμε καταλάβει, σε τι κατάσταση βρίσκεται, δηλαδή, γιατί λαμβάνουμε μηνύματα ανησυχίας. Πέρασε βόρεια της πόλης της Αλεξανδρούπολης, ναι. Και έφτασε περίπου στο ύψος της Χιλής. Ναι, και πέρασε μάλιστα την πόλη. Ναι, ναι. Και είναι εκεί εκενώθηκε, εκεί δόθηκε εντολή εκένωσης. Δεν μπορώ να έχω λεπτομέρεια κάθε ώρας τι γίνεται. Σας εξηγώ όμως με λίγα λόγια για να έχετε μια εικόνα τι αντιμετωπίστηκαν και όλες τις προηγούμενες μέρες. Μάλιστα. Μάλιστα. Πάντως είναι αρκετά σοβαρά από ό,τι φαίνεται. Παραμένουν δηλαδή τα πράγματα. Καταλαβαίνουμε ότι και εσείς ήσασταν στο μέτωπο. Αυτό είναι ο Βίχας, ίσως και από τον καπνό. Αυτό, από τον καπνό δηλαδή που υπάρχει. Έχουμε πλέον περιγλυφθεί από καπνό όλη η περιφέρεια, κύριε Περιφερειάρχα. Υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και ενδέχεται σε αυτό το σημείο να ξεκινήσει και κάποια συζήτηση το πώς όλες αυτές οι πυρκαγιές, όλες αυτές οι αιστείες φωτιάς ξέσπασαν ξαφνικά. Μέσα σε λίγες ώρες. Όλα θα εξεταστούν. Θα βγει και πόρισμα προφανώς από την αρμόδια πυροσβεστική υπηρεσία. Όμως υπάρχουν άλλες. Δεν μπορώ εγώ να μιλήσω χωρίς στοιχεία. Μπορούμε να υποθέσουμε κάτι, αλλά δεν θεωρώ σκόπιμο να κάνω. Πώς να το πω, να αναφερθώ σε πιθανές αιτίες. Αλλά μην ξεχνάτε ότι και στο σώστη, κύριε Περιφερειάρχα, κάτι εντοπίστηκε μέσα στο δάσος. Δηλαδή κάτι συμβαίνει, κάτι γίνεται. Ναι. Απλώς. Θέλω να ξέρετε ότι η συνοριογραμμή μας στον Εύρο είναι ο ποταμός Εύρος, που τώρα είναι λίγα εκατοστά το νερό, το ύψος του νερού. Άρα υπάρχουν εκατοντάδες, για να μην πω περισσότερα από εκατοντάδες και χιλιάδες περάσματα. Αυτό τα λέει όλα, νομίζω, κύριε Περιφερειάρχα. Κάτι έχει γίνει, κάτι έχει συμβεί. Έχουν αυξηθεί, αυτό είναι επίσημο στοιχείο. Τι να σας πω. Δεν μπορώ όμως να πω και πάλι κάτι χωρίς στοιχεία. Αυτό. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Οτιδήποτε νεότερο έχουμε και πάλι την επικοινωνία. Είστε πάντα ευπρόσδεκτος στο να δίνετε πληροφορίες. Σας ευχαριστούμε, κύριε Περιφερειάρχα. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλά.